Με λένε Ελισάβετ Ζαχαροπούλου και είμαι intern στη Βαμβακού Revival. Να σου πω, Ναι. πού θα πάμε τώρα? Τώρα θα πάμε στο σχολείο. Μπροστά. Πολύ καλό μότο για το χωριό. Γατουλάκι. Θα γίνω άνεμος, θα γίνω αέρας. Γεια σου, Ελισάβετ. Καλημέρα. Τι κάνεις? Μόλις έβαλα καφέ. Θα μας πεις εδώ πέρα για τη Βαμβακού? Θα σας πω, βεβαίως. Απλώς συνήθως θέλω 5-6 λεπτά μόνη μου, το πρωί μου, ξέρεις. Οκ. Εντάξει ρε παιδιά, μην κάνετε έτσι. Πάμε, άντε να βάλω ένα μπουφάνι και τα παπούτσια και φεύγουμε. Έτοιμοι? Έτοιμοι, άντε. Άντε, σηκωθείτε. Ελάτε. Ανοίξω και εδώ το παράθυρο. Βλέπεις, έχω και πολύ ωραία θέα. Βάζω λίγο παπούτσια και φύγαμε για γραφείο. Εδώ πέρα, ξέρεις, δεν μπορείς να βάλεις ό,τι παπούτσι θέλεις. Χρειάζεται μποτάκι κανονικό. Είμαστε βουνό. Ωραία. Έτοιμοι? Το μπουφάνι μου και φύγαμε. Οκ, τέλεια. Έλα, τώρα πάμε γραφείο. Α, μισό λεπτό να σου δείξω κάτι, να δεις που είμαστε. Εδώ που λες, κάθομαι και πολλές φορές διαβάζω το βιβλίο μου ή ζωγραφίζω, όταν δεν βρέχει βέβαια. Κοίτα τη θέα. Εντάξει, καλή είναι. Πολύ ωραία. Εντάξει, βέβαια μόλις ήμασταν στη Σκύρο, οπότε... Ποια Σκύρο! Κοίτα εδώ, Βαμβακού, εδώ. Πήρα την απόφαση να γίνω SNF intern γιατί ήξερα ότι θα συμμετέχω σε ένα στόχο μεγαλύτερο από τον εαυτό μου, ο οποίος κιόλας θα βοηθάει την ελληνική επαρχία και την οποία είμαι πολύ ευαισθητοποιημένη. Τώρα πάμε προς το γραφείο. Εδώ έρχομαι κάθε μέρα γύρω στις 10 και ξεκινάω την ημέρα μου. Καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνεις? Από εδώ παιδιά η Θεοδώρα. Γεια. Τώρα κοιτάω τα email της ημέρας και τα meetings, τα οποία είναι συνήθως με το Ίδρυμα. Επίσης, ολοκληρώνω κάποιο task από χθες που είναι να βρούμε καινούργιες συνεργασίες για τα events που κάνουμε τα Σαββατοκύριακα στο σχολείο συνήθως. Όταν λες ότι δουλεύεις στο χωριό, στη θέση που έχεις, τι συμπεριλαμβάνει αυτό? Βοηθάω στον προγραμματισμό των events του Σαββατοκύριακου, ας πούμε, ή του μήνα που έρχεται. Ή αν έχουμε κάποιο έτσι μεγάλο event όπως είχαμε τα Χριστούγεννα, γενικά για την προετοιμασία αυτού του μεγάλου event. Ποιο είναι το point αυτού είναι να φέρουμε περισσότερο κόσμο και να δημιουργήσουμε κιόλας ένα περιβάλλον για όλους, όχι μόνο για παιδιά, ούτε για μεγάλους, για όλους. Να προσελκύσουμε κόσμο από τις γύρω περιοχές, ώστε να δουν ότι και ένα χωριό στο Μπάρνουνα μπορεί να είναι εξίσου ενδιαφέρον προορισμός για ένα Σαββατοκύριακο, για διακοπές, για να μείνει κάποιος. Θα ψάξω πράγματα, δηλαδή μπορεί να ψάξω επιχειρήσεις που κάνουν team bondings, ας πούμε. Έχω μάθει κι εγώ πολλά πράγματα για το τελικά πώς μπορείς να προσελκύσεις κόσμο σε ένα χωριό. Λοιπόν, πάμε τώρα στο σχολείο, δηλαδή το κέντρο δημιουργικής απασχόλησης που έχει τα παιδάκια των γύρω περιοχών. Αλλά πρέπει να πάμε λίγο γρήγορα γιατί θα βρέξει. Αυτή η πρακτική με δίδαξε ότι δεν είναι όλα τόσο εύκολα όσο φαίνονται και ότι χρειάζεται αρκετή προσπάθεια και ομαδική δουλειά για να πετύχει κάποιος ακόμα και μικρούς στόχους. Λοιπόν, φτάσαμε στο σχολείο. Καλημέρα. Γεια σας! Αχ, χορεύουμε! Θα γίνω άνεμος, θα γίνω αέρας. Εδώ πέρα ερχόμαστε πολλές φορές για να βοηθήσουμε στα προγράμματα του Σαββατοκύριακου, αλλά επειδή είναι και τα παιδάκια μας εδώ, πολλές φορές βοηθάμε την Αγγελική στην δημιουργική τους απασχόληση, όπως είδατε πριν. Ουσιαστικά έχουμε παιδάκια από το χωριό και από τα γύρω χωριά και έρχονται κάθε μέρα Δευτέρα με Παρασκευή με το βανάκι που έχουμε από τη Βαμβακού Revival. Κάνουν ζωγραφική, χορό, τρώνε μεσημεριανό, έχουμε την ώρα της χαλάρωσης. Μετά βγαίνουμε έξω, κάνουμε διάφορα αθλήματα και μετά πάλι το μεσημέρι με το βανάκι τους ξαναγυρνάμε σπίτι. Ένα από τα αγαπημένα μας Σαββατοκύριακα είναι τα Σαββατοκύριακα που έχουμε ρομποτική, που κάνουμε από 3D printing, φτιάχνουμε προγράμματα ρομποτικής και πολλές φορές το συνδυάζουμε αυτό και με την τέχνη, οπότε είναι ακόμα πιο δημιουργικό.
Επίσης μην ξεχνάμε ότι το σχολείο αυτό ξαναλειτουργήσε και έχει παιδιά μέσα μετά από πάρα πολλά χρόνια που δεν ήταν σε λειτουργία. Και ξεκίνησε αυτό κατά τη διάρκεια της δικής μας πρακτικής. Είναι πολύ ωραίο να το βλέπουμε. Παιδιά, γεια σας! Φεύγουμε! Γεια τη γλυκούλια. Φεύγουμε από το σχολείο της Βαμβακούς. Γεια σου, Τέμι. Γεια σας, Ελισάβετ. Και πάμε τώρα προς το Βουρέικο και θα περάσουμε από τα αγαπημένα μου σημεία του χωριού. Θέλω να σας πω ότι εδώ λέει αγάπη για ζωή, το οποίο είναι πολύ καλό μότο για το χωριό. Εδώ είναι ο Θανάσης, ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ σε όλες τις μεταφορές μας. Και γενικά η χαρά της ημέρας είναι. Θανάση! Φτάσαμε στη Ρούγα, που Ρούγα σημαίνει γειτονιά, και το fun fact είναι ότι τα δωμάτια στη Ρούγα έχουν γυναικεία ντόπια ονόματα. Εδώ επίσης έρχομαι και διαβάζω το βιβλίο μου όταν έχει καλό καιρό και όχι πάρα πολύ κρύο, σε αυτές εδώ τις καρεκλίτσες, στο υπέροχο μπαλκόνι της Ρούγας. Ακριβώς σε αυτό το τραπέζι εκεί έχει και ωραία ηλιοβασιλέματα. Εδώ γενικά υπάρχουν πολλές λέξεις οι οποίες είναι ιδιαίτερες, ας πούμε. Για πες μας μερικές. Είναι το σίσου, που είναι το πήγαινε πιο γρήγορα, κανονικά σύρσου, αλλά το έχουμε κόψει. Είναι η τέστα, είναι η μάπα, είναι το ανεβάστατος. Εδώ θα δούμε το ρολόι της Βαμβακούς, το οποίο χτυπάει κάθε και τέταρτο, γιατί έχει χάσει λίγο τα λεπτά λόγω διακοπές ρεύματος που έχουν γίνει. Εδώ μάλιστα είναι ένα ωραίο σημείο στο οποίο έρχομαι και ζωγραφίζω. Δηλαδή κάθομαι έτσι όπως κάθομαι, έχω εδώ το μπλοκάκι μου, οπότε κάθομαι κάπως έτσι. Σαν το Πικάσο ένα πράγμα, στη Βαμβακού όμως. Και βλέπω αυτό εδώ ωραίο το τοπίο έτσι. Γατουλάκι. Πάμε τώρα στο Βουρέικο, το μόνο εστιατόριο του χωριού, και εκεί που θα φάμε το μεσημεριανό μας. Θα πρότεινα σε κάποιον να έρθει σε αυτό το internship, γιατί θα ζήσει μια νέα εμπειρία σε ένα χωριό. Θα καταλάβει ότι η ζωή στο χωριό δεν είναι τόσο άσχημη ή τόσο ταμπού όσο μπορεί να νομίζει. Θα βρει ηρεμία και θα βρει και πηγή για έμπνευση. Εδώ λοιπόν είμαστε στο μυστικό μονοπατάκι, το οποίο θα μας βγάλει στην πλατεία του χωριού. Προσέξτε όμως, γιατί είναι λίγο απότομο, γι' αυτό και χρειαζόμαστε καλά παπούτσια. Αυτή η ώρα για μένα είναι η αγαπημένη μου, γιατί έχει πέσει λίγο ήλιος ή έχει συννεφιά και έχει μια άβρα έτσι μυστικιστική. Εδώ πλησιάζουμε την πλατεία του χωριού, η μεγάλη εκκλησία. Γίνεται κάποιο πανηγύρι εδώ? Ναι, έχουμε το φεστιβάλ Καρυδιού τον Οκτώβριο, στο οποίο ήμουν παρούσα και χορέψαμε και φάγαμε πολλές καρυδόπιτες. Επιτέλους ώρα για φαγητό. Η Θοδώρα λογικά με περιμένει μέσα. Γεια! Λοιπόν, άντε τώρα τρώω λίγο και τα λέμε μετά. Εντάξει, άντε, γεια! Πάμε. Τώρα πάμε πίσω στο γραφείο για ένα τελευταίο meeting. Δεν είναι και μακριά, φτάσαμε. Λοιπόν, τώρα όμως δεν παίζουμε. Είμαστε πίσω για δουλειά. Αν μπορούσα να περιγράψω την πρακτική με μια φράση, η σκληρή δουλειά αποδίδει. Και απέδωσε. Τέλος για σήμερα δουλειά, πάμε για ξεκούραση. Λοιπόν, τέλος για σήμερα. Ας την κάμερα, πάμε να κάτσουμε. Γεια σου, Θεοδώρα. Καλά. Ναι, τέλος. Για κάθε SNF Intern, κάθε μέρα είναι και μια καινούρια πρόκληση για τη βελτίωση των δυνατοτήτων τους. Γιατί οι SNF Interns γίνονται δυναμικό, αναπόσπαστο και σημαντικό μέρος της καθημερινότητας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Έτσι, συμβάλλουμε μαζί σε ένα μέλλον με πιο ενεργούς και καταρτισμένους νέους. Εδώ ο παραγωγός σκηνοθέτης. Πάμε εδώ, τι ωραία. Αυτό καλύτερα να μην το βάλουμε. Κάτω. Τέλος για σήμερα. Συγγνώμη. Επειδή έκανες... Έλα τώρα πάμε. Τέλος, μπερδεύτηκα. Πάμε ξανά, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πρόγραμμα πρακτικής άσκησης του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, επενδύοντας πρακτικά στο μέλλον.